Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτόν και που κατά ξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοκρίστου. Εμητώσει Χριστέ ο Θεός, ο Παναλής αναδείξας αυτής το πνεύμα. Στόχους τους αλείς τα πέμψας αυτής το πνεύμα. Δόξαση ευλογητός η Χριστέ ο Θεός Αγίων και δι' αυτόν την οικουμένην συλλάθρον. Δείξας καταπέμψας αυτήμα ο Αγίων δείξας καταπέμψας αυτής σου πνεύμα. Χριστέ ο Θεός τους αλείς αναδείξας καταπέμψας αυτής το πνεύμα. Τους θεόφους τους αλείς αναδεικουμένοι σαγηνεύσας φιλάνθρωπ. Τους αλείς και πάσης εν Χριστώ ημών αδελφότητου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπερελέησεως και εφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη και εν οριέτα
πιστών δωρητών, αφιερωτών του Ιερού Ναού τούτου, των κοπιόντων και ψαλόντων εν αυτό, των εν κατανοίξει μετεχόντων, εις την Ιερά Λιτάνευση της εικόνος ταύτης, υγείας και σωτηρίας και ευλογίας ελέος, υπέρ αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ύν και αή, και εις τους αιώνας. Ευλογία Κυρίου και έλεος έρθει εφ' ημάς, τι αυτού θεία χάρη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα. Σε Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα την νυν και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Πατέρα Αγίε ευλόγησον. Την πύρινον γλωσσών, ουρανόθεν καταφέμψα στο Πανάγιον σου πνεύμα, επί τους Αγίους αυτομαθητάς και Αποστόλους, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου, δεσπίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, δυνάμει τιμήν και ζώπιον σταυρού, προστασίες του τιμίων επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων των δόξων και κατοιμικών μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, των ενασχήσιν διαλαψάτων, του Οσίου και Θεοφόρου πατρός ημών, Νίκονος του μετανοείται, φωτιστού και προστάτου ημών, των Αγίων και δικαίων Θεοπατών, άντων των Αγίων, ελεήσει Χριστός Θεός, αγαθμός, Κύριε φυλάτε εις πολλά Κύριε φύλατε εις πολλά διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Αύριο